ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Τότε φαντάζομαι δεν θα έχετε κάποια δυσκολία να περπατήσετε. Κάνουμε και κεφαλιές και σου
Εννοώ ότι έχετε μια καρέκλα από κάτω σας και αν σηκώσετε τα πόδια σας, δεν θα πέσετε. Άρα κάθεστε. Όχι. Αλλά. Απλά στηριζόμαστε σε αυτή. Όπως στηρίζεται κανείς την κουπαστή όταν ανεβαίνεις κάτω. Κάτσουμε, καλά που τα πας. Ωραία. Αλλά το γεγονός ότι βρίσκεται από κάτω σας σημαίνει ότι δεν στηρίζεστε απλά σε αυτή, αλλά κάθεστε. Από κάτω μου υπάρχει και αέρας. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι μετά. Αυτό εδώ. Θα μπορούσε να το κάνει κανείς ορθιός. Είναι κατακτούλης. Η γύρω από τον εαυτό της. Τι σημαίνει ότι είναι κι αυτή καθισμένη. Όλα σας τα επιχειρήματα διαψεύστηκαν. Άλλωστε, εμείς είμαστε 4 και εσείς είστε 1. Ποιος είναι πιο πιθανό να κάνει λάθος? Δεν θα με τρελάνετε εσείς. Εσείς κάθεστε. Αρκετά! Αρκετά ανεχθήκαμε αυτού του είδους τις προσβολές. Αφού που ξεκίνησε σαν ένα αστείο για να σπάσει ο πάγος, κατέληξε σε μια κακόγουστη φάση. Αυτός ο άνθρωπος ισχυρίζεται ότι αυτός και μόνο αυτός είναι όρθιος. Ο μοναδικός όρθιος! Και δεν περιορίζεται μόνο στο να δηλώνει τέτοιου είδους ανοησίες, αλλά προσπαθεί να μας πείσει κιόλας, προβάλλοντας δίθεν λογικά επιχείρηματα. Ό,τι ακούσαμε μέχρι τώρα είναι το αποκοίνημα της φαντασίας ενός πορωμένου μυαλού, ενός ανυποχώρητου μυσαλλόδοξου, ενός ανθρώπου που πηγαίνει ενάντια στην πλειοψηφία και κατ' επέκταση στην ίδια τη δημοκρατία! Ότι είναι ξεκάθαρη για μια απόπειρα διάλυσης και διάμασης μας. Όμως δεν επαναπαυόμαστε, κύριοι, όχι. Είμαστε εδώ, όρθιοι και σε εγρήγορση, σε ετοιμότητα. Όπως τότε που παίζαμε ενάντια στον άκρα και τους καρπάζαμε 5 γκολάκια. 5-5-10, 10-10 γκολάκια στο πλεκτό. Κι ας δηλητηρίασαν λίγο 3 παίχτες μας. Με λιγμένα και άλλα παιδάκια μεγαλύτερες. Δεν είναι η πρώτη φορά, κύριοι. Δεν είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζουμε τέτοιου είδους προκλήσεις. Όμως πάντα καταφέρναμε να βγούμε πιο δυνατοί. Νικητές! Για την όπλα μας, τη λογική μας, την ακλόνητη αφοσίωση στα πιστεύω μας και τιμώντας πάντα τη φανέλα μας. Να κάνουμε ανθρώπους σαν τον Νίκο. Να αποδεχτούν τα λάθη τους, να ανακαλέσουν αμέσως τις εμπριστικές τους δηλώσεις και στο τέλος να γίνουν ένας ακόμα από εμάς. Λοιπόν, αγαπητέ, ανακαλέστε αμέσως την προσβολή, αποκηρύξτε τις αιρετικές σας ηλικιότητες και ας θεωρήσουμε ότι το ζήτημα έληξε. Ανακαλεί. Το βλέπω στα μάτια του. Είναι το γλυκός μου. Τέλος καλό, όλα καλά. Όλα αυτά που λέτε δεν στέκουν. Εσείς Δεν νομίζω ότι καταλήγει αυτή η κουβέντα κάπου. Μα ηρεμήστε και στηριχτείτε κι εσείς σε μια καρέκλα ενώ παραμένετε όρθιος μαζί μας. αυτό πρέπει να δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα. Έτσι είναι ο έρωτας. Παράλογος. Κι εγώ στην αρχή ήρθα σε δύσκολη θέση από τον ξεδιάτροπο τρόπο που με φλερτάρατε. Εγώ σας φλερτάρα. Εσείς, ποιος άλλος. Αλλά είπα, ας το δοκιμάσουμε και από μας βγει. Τι θα λέγατε να βρεθούμε την Κυριακή, στην Καρύτσι, στο Blue Velvet, στις 9. Τέλειο. Ας σε περιμένω εκεί. Ήρθα να πω στην Όλια στα ίσα ότι αν σκοπεύει να με βάλει στον πάγκο για να παίζει αυτός ο καινούριος, είναι πολύ γελασμένη. Εγώ έχω συρθεί στο κόμμα για αυτή τη φανέλα. Άρα, εμπούστη, ήρθε πάλι ο Χασογκόλης. Άκου να σου πω, Φωτάκο. Το ποιος θα παίξει δεν θα παίξει στον αγώνα. Είναι απόφαση του αρχικού παύλα προπονητή της ομάδας. Δηλαδή δική μου. Και στήκαμε για το 5x5. Εδώ έχουμε σοβαρές δουλειές. Και στην τελική δεν με ρώτησαν μπορεί να παίξει στην ομάδα. Μπορεί να μην του το επέτρεπα εγώ. Όχι βέβαια ότι αν έπαιζε δεν θα ήταν ο καλύτερος από όλους τους εδώ μέσα. Φέρτε μου τώρα αμέσως μια μπάλα! Τώρα αμέσως! Να το τριπλάρω να καραφιάσει! Αρκετά! Δεν θα μου το καραφιάσεις εσύ. Περουκίνη ούτε τώρα ούτε ποτέ. Άνθρωπε, σε παρακαλώ. Βοήθησέ με. Ριτς, δεν σφάξανε για να μου φας τη θέση στην ομάδα! Ξέφυγα για λίγο την μπάλα. Άλλο πράγμα θέλω να σε ρωτήσω. Αρχίσαμε πάλι αυτά να τα βλέπετε εσείς που λέτε ότι συνειδητοποίησε το λάθος του. Πόσα άτομα υπάρχουν μέσα σε αυτό το δωμάτιο? Τι ερώτηση είναι αυτή? Σε παρακαλώ πολύ, απάντησέ μου. 6, πάρα πολύ ωραία, συμφωνούμε. Εδώ υπάρχουν 6 άτομα. Πάρα πολύ ωραία. Και δεν μου πεις. Υπάρχει κανένας όρθιος μέσα σε αυτό το δωμάτιο? Εδώ μέσα. Ναι. Πες του τούφου να ξεπερνεύουμε. Ναι. Φανταστικά, εξαιρετικά, συνάδελφοι.
καταλαβαίνόμαστε. Και για πες μου, πόσοι όρθιοι υπάρχουν μέσα σε αυτό το δωμάτιο? Πόσοι όρθιοι υπάρχουν? Ναι. Εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε και τα λέμε τόσο ωραία μεταξύ μας και καταλαβαίνόμαστε. Πόσοι στέκονται όρθιοι? Άντε ρε Φώτη, μίλα επιτέλους να μοντώ! Σε ρωτάει κάποιον Νικολίνο, μου άντε! Λίγο έχουμε και τον αγώνα σε λίγο, μίλα μα! Λοιπόν, καιρό περίμενα να έρθει αυτή η στιγμή. Περίμενα ότι ποτέ δεν θα τελείωνε αυτή όλη η υποκρισία. Τι εννοείς Φώτη? Πρόσεξε τι να πεις. Εδώ μέσα υπάρχει μόνο ένας όρθιος. Μόνο ένας. Εύκολο! Πράσινος και αστέρα, ρε! Αλήθεια! Ορίστε! Σας τα έλεγα εγώ. Κάθεστε όλοι σας. Και εσύ, και εσύ, και εσύ. Εσύ μωρή, παλιότερη σκύλια, σε καρέκλες με ροδάκια και μου λέτε μαλακίες τόση ώρα. Και εγώ είμαι ο μόνος όρθιος εδώ μέσα. Εγώ, όρθιος. Μα δεν είστε εσείς όρθιος. Τι το είπα. Εγώ είμαι. Γεια σου ρε Φωτάρατε! Ρε μας σώζε! Μα εσείς έπνεστε ρε. Και ποιος θέλετε ρε μάτρα. Ποιος θέλετε ρε ξεφτυλισμένε. Έχει σήμερα να πέσω πάλα ρε. Εμένα το πιλόνα του Σάρκα δεν μου περνάει τίποτα. Παίρνω 15 κόλλα από την αρχή του χρόνου. Τους έχω ταράξει τα τάκλη και στα interceptions. Εσύ είσαι ένα το πάνω μωρέ, τι λες. Ποιος είναι ένα το πάτωμα μόνη Λουλού. Έλα εδώ και θα σου πω ποιος είναι ένα το πάτωμα. Και ποιος θα γίνει κακομανία. Κάτω τα χέρια στο δωμάτιο! Βοήθεια, βοήθεια, Τι ώρα βοήθεια! να ευθύνεις για άλλον Θεού, όλα είσαι καλά. Παιδιά, μου πονάει το πόδι μου! Α, μου χτύπησα! Όχι Ρώνα, όχι δεν το έκανα, δεν το έκανα επίτηδες, πίστεψέ με. Είχαμε τις διαφορές μας, αλλά δεν το έκανα επίτηδες. Και έχουμε και τον αγώνα με τον αστέρασε λίγο. Παιδιά, πονάω πάρα πολύ! Δεν μπορώ να παίξω, πρέπει να με αντικαταστήσετε! Ο άντρας μου! Ο άντρας μου θα την καταστήσει! Είναι θεριώνικος μου! Εγώ δεν είμαι ο άντρας σου. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει να κανονίσουμε να το κάνουμε. Έλεγα να το κάνουμε στον Άγιο Μερκούριο στην Αστυπάλαια. Τώρα Ιούνιο, δεν ξέρω, το ξανασυζητάμε. Ποια αστυπάλαια, ποιος Άγιος Μερκούριος.